και την τρίτη αγωνιστική της Α2 Coach. Η ομάδα είναι τελευταία στη βαθμολογία. Προσπάθησε βέβαια σήμερα. Ο Φέκας ήταν πιο δυνατός. Πες μου λίγα λόγια για το παιχνίδι. Το παιχνίδι ήταν συναρπαστικό, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο. Εμείς σαν και τελευταίοι στη βαθμολογία προσπαθούμε να ευχαριστούμε όλα τα παιχνίδια. Αυτό κάναμε και σήμερα, ήρθαμε στην Κέρκυρα να ευχαριστούμε το παιχνίδι. Δείξαμε ένα καλό πρόσωπο, πιστεύω. Γι' αυτό θέλω να συγχαρώ και τους παίχτες που πάνε και 10 άτομα από την Αλεξανδρούπολη με 1000 χιλιόμετρα για να παρουσιάσουμε. Μας άρεσε. Και συγχαρητήρια. Και η ομάδα και ο Κέι Κύκλωβες Αλεξανδρούπολης βεβαίως. Στόχος φέτος αυτή η κατηγορία που είναι δύσκολη. Ποιος είναι? Να την ευχαριστούμε. Και ό,τι βγει στο τέλος θα μετρήσουμε τι έχουμε κάνει. Μείτε μου λίγα λόγια για την προσπάθεια του ΦΕΑΚΑ, το γήπεδο, τον κόσμο, την ομάδα, πώς την βλέπετε? Η φιλοξενία γενικώς του ΦΕΑΚΑ και πέρσι και φέτος είναι πάρα πολύ καλή. Πολύ ωραία κερκίδα. Συγχαρητήρια και στους φιλάθλους που έρχονται και στηρίζουν την ομάδα. Καρβουνίδης από τους Κύκλωπες Αλεξανδρούπολης ιτήθηκαν από τον ΦΕΑΚΑ μεν στο κλειστό γυμναστήριο, αλλά μάλλον το ευχαριστήθηκαν το παιχνίδι, γιατί σκοπός αυτός είναι, είπε και ο coach, να ευχαριστήσετε τα παιχνίδια. Αυτός είναι ο σκοπός μας. Ξέραμε ότι παίζουμε μια πολύ καλή ομάδα, ίσως τις καλύτερες της κατηγορίας που διεκδικούν την άνοδο. Ήμασταν λίγοι, είχαμε την κούραση, μεγάλο ταξίδι. Παίξαμε, το ευχαριστηθήκαμε, χάσαμε. Ενώ είστε τελευταίοι στη βαθμολογία, είστε ένα ιστορικό σωματείο. Ο στόχος λοιπόν φέτος αυτή την Α2 ποιος είναι? Ο στόχος είναι, αρχικά βλέπουμε παιχνίδι με το παιχνίδι πώς θα πάει και παλεύουμε για την παραμονή μας και φέτος στην Α2. Φώτης Γκόγκας κοντά μας από την ομάδα του ΦΕΑΚΑ που νίκησε άνετα εδώ στο κλειστό γυμναστήριο του Κύκλωπες Αλεξανδρούπολης για την τρίτη αγωνιστική της Α2 κατηγορίας. Εύκολο το παιχνίδι για εσάς? Κάτι δεν είναι εύκολο. Απλά το θέλαμε πάρα πολύ. Μέρα με τη μέρα δενόμαστε περισσότερο σαν ομάδα, γιατί θεωρητικά κάθε χρονιά υπάρχουν καινούργιες προσθήκες, άλλη φιλοσοφία. Αλλά δουλεύουμε και το αποτέλεσμα που υπάρχει και στο γήπεδο μέσα και φαίνεται βγαίνει. Από τη γωνία ο Σπύρος Ντόικας βοήθησε και το 31-23 σήμερα του ΦΕΑΚΑ κόντρα στους Κύκλωπες Αλεξανδρούπολης εδώ στο κλειστό γυμναστήριο. Ωραίο παιχνίδι. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραία τα πήγες εσύ. Γενικότερα η ομάδα παίξε καλά. Άνετα φαντάζομαι σήμερα είναι. Δεν ήταν άνετα γιατί ήταν μια δύσκολη ομάδα. Ευτυχώς παίξαμε και μικροί. Είχαμε λίγο χρόνο να παίξουμε και καταφέραμε. Είναι δύσκολη κατηγορία, έχετε και δύσκολο παιχνίδι που ακολουθεί με τον Αρχέλαο Κατερίνης εκτός έδρας. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Αν κάνουμε προπονήσεις και μαζευτούμε όλοι οι άντρες και τα παιδιά, οι έφηβοι, και δουλέψουμε σκληρά, πιστεύω θα νικήσουμε το παιχνίδι. Εσύ πόσο χρόνο είσαι, παιδί μου? Έχουμε 16. 16. Και παίζεις με αυτά τα παιδιά στην εθνική ομάδα και σε εμπιστεύονται και νομίζω τα πάτε καλά και με τον Νίκο και γενικότερα. Πώς νιώθεις λοιπόν? Νιώθω πάρα πολύ χαρούμενα που με διάλεξε και ο ίδιος ο coach να παίξω στην αντρική και με τα άλλα παιδιά. Και νιώθω, είμαι και ο μικρότερος στην ομάδα και νιώθω πάρα πολύ ωραία.